ΑΜΑΤ μπήκανε αυτή τη στιγμή στο στούντιο. Είμαστε σε ζωντανή σύνδεση. Οι αστυνομικές δυνάμεις μόλις είναι στο στούντιο της ελληνικής ραδιοφωνίας. Ακούτε τους ασυρμάτους, φαντάζομαι περνάνε στον αέρα. Η ώρα είναι 5:32. Εδώ στο στούντιο της ελληνικής ραδιοφωνίας, από το ραδιομέγαρο Αγίας Παρασκευής, από όπου μας ακούτε σε όλη την Ελλάδα. Υπό το βλέμμα των αστυνομικών συνεχίζεται αυτή η εκπομπή αυτές τις τελευταίες ώρες. Και στις κονσόλες που υπάρχουν, στα πανάκριβα μηχανήματα που υπάρχουν εδώ. Ναι, δικά μου είναι τα πράγματα έξω. Ο σάκος και το sleeping bag. Μικρόφωνο ανοιχτό είναι, παιδιά, όποιος θέλει μιλάει. Μάλιστα. Και αστυνομικός με πολιτικά καταγράφει με κάμερα. Καινούργια ηθικέθημα. Έτσι λοιπόν πλέον θα έχετε με μένα, αλλά και δύο δημιουργίες ΜΑΤ έξω από το στούντιο αυτό, περιμένοντας να μας προσαγάγουνε. Καλησπέρα. Ελλάδα 2013, 21ος αιώνας. Καλώς ήρθες 1930. Καλώς ήρθες μεσαίωνα. Ελπίζω κάποιος να τα καταγράφει όλα αυτά. Πραγματικά. Ελπίζω κάποιος από εσάς, φίλοι, συνοδοιπόροι, σύντροφοι, να τα καταγράψει όλα αυτά και κάποια στιγμή να μου τα στείλει να τα ακούμε. Πώς οι μοτορόλες των αστυνομικών, οι οποίοι εισέβαλαν στο στούντιο της ΕΡΤ, ακούστηκαν στον αέρα. Δεν μπορείτε να τα ακούσετε γιατί απ' έξω έχει κλείσει η πόρτα, αλλά απ' έξω παραμένουν δύο δημιουργίες των ΜΑΤ. Φαντάζομαι σε λιγάκι θα έρθει η ώρα μας. Αλφα πει και ενώ το μήνυμά σας και αποστολή στο 54160. Ευχαριστούμε τη Λέρο. Τη Ζάκυνθο. Από τη Σαγιάδα. Την ξέρω τη Σαγιάδα, στα σύνορα με την Αλβανία. Από την Πέρνη του Νέστου. Μας λέει να βάλουμε τον μπήκαν στην πόλη εχθροί. Δυστυχώς πλέον οι δυνατότητες μας είναι περιορισμένες. Ευχαριστώ τον συνάδελφο τον Ηλία τον Μαραβά από τη Μυτιλήνη. Σας ευχαριστούμε όλους. Πιστέψτε με, είναι συγκλονιστικό να βρίσκεσαι στο μικρόφωνο με δύο δημιουργίες ΜΑΤ να φυλάνε, μάλλον τι να φυλάνε, να έχουν περικυκλώσει το θάλαμο του ηχολήπτη, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται στη θέση του, και το θάλαμο της ζωντανής μετάδοσης εδώ των εκπομπών. Αστυνομικοί με πολιτικά και κάμερες μας καταγράφουν. Και αν αναρωτιέστε πόσο νόμιμα είναι όλα αυτά, μην ψάχνετε πλέον την νομιμότητα. Ακόμα και οι λέξεις έχουν χάσει το νόημά τους και την έννοια τους. Ευχαριστούμε την Αμαλιάδα, την Ιθάκη, την Ορεστιάδα, το Συνάλφα, τα μουσικά σύνολα. Μουσικά σύνολα, αύριο κάντε μια
συγκέντρωση μουσικής διαμαρτυρίας. Θα τολμήσω και θα πω ότι πέραν του επιτακτικού του να έρθετε όλοι εδώ, τώρα στην Αγία Παρασκευή, αύριο πρέπει να διοργανωθεί μια συγκέντρωση μεγάλη στο κέντρο της Αθήνας. Πολύ μεγάλη. Είτε στην Αγία Παρασκευή κατευθείαν. Ίσως να είναι καλύτερα εδώ στην Αγία Παρασκευή. Δεν θέλω να αναλάβω αυτή την ώρα την ευθύνη και να καλέσω μια συγκέντρωση κάπου, τη στιγμή μάλιστα που δεν ξέρω που θα είμαστε όσοι είμαστε εδώ μέσα. Αλλά είναι πολύ εύκολο να κανονιστεί από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και αν μ' ακούν οι συνάδελφοι από το Earth Open και από το Earth Social, ας αναλάβουν την πρωτοβουλία μαζί με όσους συναδέλφους συνδικαλιστικούς μας εκπροσώπους έχουν μείνει εκτός κτηρίου, άμεσα να γίνουν συνεννοήσεις και να βγει αμέσως ένα κάλεσμα για αύριο, κάποια ώρα, πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, όπου κρίνουν οι ίδιοι της Αγία Παρασκευή στο κέντρο, και να γίνει μια μεγαλειώδη διαδήλωση. Όχι μόνο για την ΕΡΤ, όχι για τις θέσεις εργασίας μας, αλλά για την ίδια τη δημοκρατία, για την τροπή που έχουν πάρει πλέον τα πράγματα, για αυτή την κατάφορη καταστολή, για αυτό το πισωγύρισμα δεκαετιών, για όλα αυτά που έπρεπε να υπερασπιστούμε και δεν μπορέσαμε. Και δεν είναι τώρα ώρα να δούμε γιατί δεν μπορέσαμε, αλλά τώρα είναι να αναλάβουμε και πάλι την υπεράσπιση. Για την αξιοπρέπεια και την τιμή μας. Για να σταθούμε ο ένας πλάι στον άλλον. Για να πιάσουμε το χέρι του αγνώστου και να σταθούμε στο πλάι του. Γιατί βρεθήκαμε στον ίδιο δρόμο μαζί. Γιατί δώσαμε τον ίδιο αγώνα μαζί. Για όλους αυτούς τους λόγους θα πρέπει αύριο να γίνει μια μεγάλη συγκέντρωση. Αλλά σας ζητάμε και τώρα να προσέλθετε στην Αγία Παρασκευή. Να προσέλθετε στο ραδιομέγαρο. Και να θυμάστε, όταν αυτό το μικρόφωνο κλείσει, αυτό που θα ακούτε δεν θα είναι η φωνή σας. Δεν θα είναι η φωνή της ελληνικής ραδιοφωνίας. Δεν θα είναι η φωνή της ΕΡΤ. Αυτοί που θα σας μιλούν, αυτοί που θα σας μιλούν, αυτοί που θα σας μιλούν δεν θα είναι οι αγωνιζόμενοι εργαζόμενοι της ΕΡΤ. Δεν θα είναι οι αγωνιζόμενοι εργαζόμενοι της ΕΡΤ. Δεν θα είναι οι αγωνιζόμενοι εργαζόμενοι της ΕΡΤ. Μάλιστα, μας εκενώνουνε. Μόλις ακούω ότι μάλλον δόθηκε εντολή να σταματήσω να μιλάω. Μάλιστα. Είναι εντολή σας? Είναι κατόπιν εντολή σας? Βέβαιως. Να πάρω τα πράγματά μου, τα προσωπικά μου αντικείμενα. Κάπου εδώ κλείνουμε, αγαπητοί ακροατές. Η φωνή της ελληνικής ραδιοφωνίας σιγεί. Καλή συνέχεια, θα τα πούμε, θα ξαναβρεθούμε. Τα μικρόφωνα αυτά κλείνουν. Ψυχή βαθιά.